Κυρίες και κύριοι, ξανά από την αρχή να το πούμε, καθώς είχαμε ένα πρόβλημα με τον ήχο. Καλό μεσημέρι σε όλους και όλες. Είναι η εκπομπή Τα Νέα της Σαντορίνης. Στο μικρόφωνο είναι ο Παναγιώτης Μητυλινέος. Η εκπομπή είναι μια προσφορά από τα κουφώματα Δρόσου και την εταιρεία καθαριότητας του Δήμου Θήρας. Μαζί και σήμερα εδώ έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε 3 νέους σήμερα υποψήφιους για τις δημοτικές εκλογές. Και αυτό είναι παρήγορο για μας που παρουσιάζουμε όλο αυτόν τον καιρό πρόσωπα. Δεν θέλω βέβαια να υποβαθμίσω σε καμία περίπτωση την προσφορά των μεγάλων και των έμπειρων, αλλά κάθε φορά που μπαίνουν νέα παιδιά εδώ στο στούντιο, αισθάνομαι, τουλάχιστον εγώ προσωπικά, καλύτερα. Γιατί είναι καιρό σιγά σιγά να περάσουμε και στην άλλη τη γενιά, να ακούσουμε τη σκέπτεται, να ακούσουμε τις προτάσεις και τις σκέψεις της. Πριν περάσουμε στην συνέντευξη που θα μας δώσουν τα παιδιά εδώ, θα πρέπει να σας πω ότι σήμερα είχαμε μια πολύ σημαντική εξέλιξη στον δρόμο, στην κατασκευή του νέου δρόμου. Βρεθήκαμε στην αστυνομία, στο Αθματά Θήρας. Εκεί είχαν συγκεντρωθεί κάτοικοι οι οποίοι είχαν καταθέσει ομαδικές μηνύσεις κατά της περιφέρειας με αποτέλεσμα να σταματήσουν οι εργασίες στο νέο δρόμο αεροδρομίου Ίας. Θα πρέπει να σας πω ότι πολλοί από αυτούς δεν αντιδρούσαν στην κατασκευή του δρόμου, αλλά αντιδρούσαν στο γεγονός ότι δεν τους έχουν καταβληθεί ακόμα τα χρήματα από τις απαλωτριώσεις. Δεν ξέρουν τι θα γίνει. Μας έλεγαν ότι το θέμα εκκρεμεί στο Συμβούλιο Επικρατείας και δεν θα έπρεπε αυτός ο δρόμος να ξεκινήσει. Μας είπαν αρκετά πράγματα. Εν πάση περιπτώσει, εκείνο που γνωρίζουμε είναι ότι σταμάτησε ο δρόμος, σταμάτησαν οι εργασίες, ο εργολάβος σταμάτησε και δεν ξέρουμε τι θα γίνει τώρα με το έργο αυτό. Θα κάνουμε αναλυτικό ρεπορτάζ αύριο. Ο Πανθηναϊκός έχει εκλογές, θα σας διαβάσουμε αργότερα την ανακοίνωσή του. Μια μεγάλη ακόμα διάκριση για την Σαντορίνη και για ένα συγκεκριμένο εστιατόριο είχαμε, καθώς στα 16 εστιατόρια με την καλύτερη θέα στον κόσμο την πήρε ένα βραβείο, ένα δικό μας μάλιστα εστιατόριο, το Volcano View. Έχουμε μια επιστολή από ένα νέο άνθρωπο που δημοσιεύσαμε και στο διαδίκτυο σήμερα, που είναι σημαντική και θα τη δούμε και αυτή. Και επίσης να σας πω ότι έχουμε ολοκληρωμένο τώρα και το ψηφοδέλτιο του κυρίου Σιγάλα. Μέχρι χθες είχαμε μόνο τους υποψήφιους δημοτικούς συμβούλους, του κυρίου Χάλαρη το έχουμε από προχθές. Αναμένουμε και τα υπόλοιπα ψηφοδέλτια. 36 είναι υποψήφιοι στο σύνολο με το ψηφοδέλτιο της κυρίας Αργυρού. Δεν ξέρουμε τι θα κάνει ο ΣΥΡΙΖΑ. Τέλος, να πούμε ότι το ψηφοδέλτιο που στηρίζει μάλλον ο ΣΥΡΙΖΑ, το ψηφοδέλτιο εμείς. Να πούμε ότι χθες μεταδόθηκε από το κεντρικό δελτίο ειδήσεων του Α το ρεπορτάζ που στείλαμε για τα 16 ζευγάρια των Κινέζων που ήρθαν στη Σαντορίνη. Αυτά γρήγορα και πάμε αμέσως στους προσκεκλημένους. Θα ξεκινήσω την παρουσίαση από την κυρία. Είναι η Βλαβιανού Ειρήνη. Καλώς ήρθατε, κυρία Βλαβιανού, εδώ. Είναι φιλόλογος, από ό,τι ξέρω, νέα ασφαλώς. Θα τη δουν και όσοι μας βλέπουν, θα μας δουν στο διαδίκτυο. Είναι επιφορτισμένη από τον επικεφαλής και τις ομάδες δουλειάς που ξέρω ότι έχετε φτιάξει να ασχοληθεί με το θέμα της παιδείας. Ένα από τα πιο σημαντικά θέματα που έχουμε. Ο Παπαγεωργίου ο Χρήστος φαίνεται με την πρώτη ματιά ότι είναι καλλιτέχνης. Εγώ το κατάλαβα αμέσως. Έχει αυτή τη στόφα του καλλιτέχνη. Με το εικαστικό, γενικά με αυτό που λέμε πολιτισμός. Πολιτισμός, να το πούμε έτσι, να το βάλουμε σε μια ευρύτερη έννοια. Και ο Αντώνης ο Χάλαρης, που βέβαια εγώ δεν ξέρω αν πρέπει να περιοριστεί μόνο στον αθλητισμό, γιατί έχει και άλλα ενδιαφέροντα και είμαι σίγουρος ότι έχει και ο ίδιος, έτσι δεν είναι, Αντώνη? Σήμερα θα σας μιλήσω για τον αθλητισμό, μόνο σίγουρα για τον αθλητισμό. θα ασχοληθώ και μαζί. Αλλά δεν θα μας μιλήσεις μονοπλευρά, κανονικά, γενικά θα μας μιλήσεις. Έχουμε και τις αντιθέσεις μας. Ωραία. Έχουμε και τις διαφορές μας με τον Αντώνη και σε πανελλήνιο και σε τοπικό επίπεδο. Εντάξει. Λοιπόν, εντάξει, ας μείνουν αυτές εκτός του στούντιο. Να ξεκινήσουμε με τον κύριο Παπαγεωργίου. Καταρχήν να το ρωτήσω γιατί με το συγκεκριμένο συνδυασμό αποφάσισε να. Καθώς δεν είναι στυλ πολύ γνωστός. Εγώ τουλάχιστον σας βλέπω πρώτη φορά. Είναι πάρα πολύ δύσκολο για κάποιον που είναι ιδιαίτερα γνωστός να συμμετέχει. Προσπαθείτε να γίνετε γνωστός? Όχι. Προσπαθώ και μέχρι τώρα έχω κινηθεί με τέτοιο τρόπο και επιχειρηματικά, έτσι ώστε να μην είμαι κακά γνωστός. Κακά γνωστός. Καταλάβατε. Ναι, κατάλαβα. Αλλά για ποιο λόγο αποφασίσετε να συμμετέχετε σε συγκεκριμένες εκλογές? Πιστεύω ότι στο σημείο που έφτασε η Σαντορίνη, αυτή τη δεδομένη χρονική στιγμή, κάθε χωριό είναι καθρέφτης του τι έχει προσφέρει εκεί κάθε άνθρωπος ο οποίος έχει υπάρξει κοινοτάρχης, πρόεδρος, δήμαρχος, οτιδήποτε. Ναι. Άρα είναι εμφανές όταν πηγαίνεις στη Σαντορίνη, στα χωριά της, το τι έχει συμβεί στο πρόσφατο παρελθόν. Αναφέρεται στην κακογουστιά που υπάρχει. Όχι μόνο, γενικά, στην καθαριότητα, στα πάντα. Ναι. Εγώ όταν ήρθα στη Σαντορίνη ξανά, είμαι από τη Σαντορίνη, ερχόμουν διακοπές. Όταν ήρθα λοιπόν και αποφάσισα να αλλάξω τη ζωή μου και να έρθω εδώ να δραστηριοποιηθώ, για κάποιο λόγο ήθελα να κάνω ό,τι κάνω στη μία. Γιατί αυτό έβλεπα σαν άνθρωπος, το χωριό, ότι ήταν πιο προηγμένο, πιο προσεγμένο και σίγουρα πληρούσε αυτές τις προδιαγραφές που θέλει κάποιος για να έρθει και να ευχαριστηθεί στο νησί. Μάλιστα.
Έτσι λοιπόν, αυτό είναι εμφανές γιατί επέλεξα να ανήκω σε αυτή την παράταξη, επειδή η δουλειά του καθενός είναι ο καθρέφτης του. Και η δουλειά του Χάλαρη στη μία είναι καθρέφτης. Ωραία. Για την κυρία της παρέας, τη Βλαβιανότερη Ειρήνη, γιατί τώρα με τις εκλογές και γιατί με τη συγκεκριμένη δημοτική παράταξη? Εγώ πιστεύω ότι αυτή είναι η κατάλληλη συγκυρία τόσο όσον αφορά το χρόνο όσο και τα πρόσωπα. Δηλαδή είμαι σε μια ηλικία που μπορώ να προσφέρω, νιώθω σιγουριά. Συνειδητά επέλεξα να είμαι στο τοπικό ψηφοδέλτιο του ημεροβιβλίου. Α, στο τοπικό είπαμε. Είμαι στο τοπικό ψηφοδέλτιο του ημεροβιβλίου. Ενώ ο κύριος Παπαγεωργίου, να το πούμε, είναι στο γενικό ψηφοδέλτιο. Πιστεύω ότι ο συγκεντρωτισμός που υπέδειξε τα τελευταία χρόνια η Δημοτική Αρχή και αφαιρώντας αρμοδιότητες από το κύτταρο της τοπικής αυτοδιοίκησης που είναι η κοινότητα, είχε σαν αποτέλεσμα χωριά όπως το Ημεροβίγλ καθώς και άλλα χωριά να υποβαθμιστούν και να χρειάζεται πολλή δουλειά και άμεση κινητοποίηση για να ευπρεπιστούν και να έρθουν σε ένα σημείο που θα είναι διαφήμιση τόσο για το νησί όσο όμως και για το χωριό το ίδιο. Τώρα, όσον αφορά την παράταξη που συμμετέχω, νιώθω ότι για πρώτη φορά μου δόθηκε η εμπιστοσύνη που εγώ περίμενα, το βήμα που ήθελα για να βγω μπροστά και να ασχοληθώ ενεργά με αυτό που λέγεται πολιτική. Γιατί όποια πράξη και να κάνουμε στην καθημερινότητά μας, εμπεριέχει το στοιχείο της πολιτικής. Και τώρα πιστεύω ότι έχω βρει τα κατάλληλα πρόσωπα να ακουμπήσω πάνω σε αυτά, να μάθω, να δραστηριοποιηθώ και να προσφέρω. Επειδή ο τομέας που θα ασχοληθείτε, που ασχολείστε, είναι η εκπαίδευση, δεν δραστηριοποιήστηκε γενικότερα στο ψηφοδέλτιο από ό,τι καταλαβαίνω, όχι μόνο για το τοπικό του ημεροβιβλίου. Όχι μόνο για το τοπικό του ημεροβιβλίου. Έχουμε καταρτήσει ομάδες εργασίας. Μία από αυτή είναι της παιδείας, που αποτελείται από 4 άτομα. Και έχουμε κάνει διάφορες συναντήσεις, έχουμε καταγράψει τα προβλήματα που υπάρχουν στον τομέα της παιδείας. Εγώ θέλω να ασχοληθώ και με το χωριό μου αυτό καθεαυτό, αλλά και γενικότερα με την παιδεία. Και γενικότερα με την παιδεία, γιατί είναι ένας κλάδος ο οποίος με αφορά και επαγγελματικά και προσωπικά. Δηλαδή πιστεύω ότι αμέσως μετά την υγεία, το πολυτιμότερο αγαθό που μπορεί να προσφέρει κάποιος έναν άνθρωπο είναι το αγαθό της μόρφωσης και της παιδείας. Μάλιστα. Τώρα για τον Αντώνη δεν τον ρωτήσω γιατί με το συγκεκριμένο συνδυασμό. Θα το ρωτήσω όμως το εξής. Εάν πίστευες ότι ο Γιώργος ο Χάλαρης δεν ήταν ικανός, δεν θα συμμετείχες. Παρά το γεγονός ότι είσαι γιος του. Η αλήθεια είναι πως όχι. Επειδή ξέρω ότι δεν ήθελες γενικά να ασχοληθείς με αυτό που λέμε δημοτικά, έτσι δεν είναι? Είναι αλήθεια αυτό και το είχαμε συζητήσει και μαζί. Και είμαι σε θέση να γνωρίζω ότι απέτρεπες και τον Γιώργο το Χάλαρη κάποια στιγμή που ήταν πολύ κουρασμένος στην ΙΑ. Τότε τα θυμάμαι, ήσουν πιο μικρός βέβαια. Μπορώ να σου πω λοιπόν ότι το να με βλέπεις εδώ είναι δείγμα του τι πιστεύω ότι έχει συμβεί την τελευταία τετραετία στη Σαντορίνη. Είχα παίξει καταλυτικό ρόλο για να συμβούν κάποια πράγματα στις προηγούμενες εκλογές και είμαι πάρα πολύ απογοητευμένος από αυτό το οποίο τελικά είδα σαν αποτέλεσμα και δεν μπορούσα να μείνω έξω από αυτό. Μπορώ να σου πω ότι πράγματα αυτονόητα τα οποία έβλεπα στα πρόσωπα τα οποία συμμετείχαν στις προηγούμενες εκλογές τα περίμενα και σε έργο και η αλήθεια είναι ότι δεν το είδα. Ίσα ίσα αυτή τη στιγμή εμένα προκειμένου ο Νικόλαος ο Ζώζος με είχε πείσει για 2 πράγματα και μπορώ να μιλήσω για συγκεκριμένο γεγονός. Είχαμε κάνει μια συζήτηση στην κοπή μιας πίτας και μου είχε πει: κοίτα να δεις, εγώ θέλω να βγω μια φορά να κάνω πράγματα και μετά δεν με ενδιαφέρει να ξαναβγώ. Και επίσης να φτιάξω μια ομάδα νέων. Εγώ δεν θα πω αν έκανε δεν έκανε πράγματα, μπορεί να το δει ο καθένας, αλλά θα πω ότι από την ομάδα νέων ήταν 2 εκλεγμένοι. Ο ένας ήταν ο Άρης ο Χλωρίδης και επίσης άλλο ένα άτομο το οποίο χρησιμοποίησε που ήταν η Νικολίνα Ιφίτρου. Η Νικολίνα δεν κατεβαίνει και ο Άρης έμεινε στο απειρόβλητο ως ουσιαστικά πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου. Εμένα δεν με καλύπτει αυτό. Επίσης, μπορώ να το πω με σιγουριά ότι θεωρώ ότι από την πρώτη μέρα που βγήκε αυτή η δημοτική παράταξη κοιτούσε πώς θα ξαναβγεί και το αποδεικνύει μέχρι και σήμερα. Ναι. Όλα τα ψηφοδέλτια είναι στον αέρα εκτός από το δικό τους. Υποθέτω ότι μαγειρεύουν κάποια πράγματα, αλλά όπως και να έχει, δεν με καλύπτει αυτό που συμβαίνει σήμερα και γι' αυτό κιόλας με βλέπεις και συμμετέχω σε αυτό το πράγμα. Και μάλιστα πολύ ενεργά, από ό,τι τουλάχιστον γνωρίζω. Τώρα, να πάμε στα επιμέρους θέματα, να ξεκινήσουμε με τον πολιτισμό. Κύριε Παπαγεωργίου, ένα από τα θέματα τα οποία προβάλλει η Δημοτική Αρχή ως επιτυχία της την τριετία που μας πέρασε, τα 3,5 χρόνια που μας πέρασαν, είναι ο πολιτισμός. Θέλω να ακούσω και τη δικιά σας την άποψη. Δεν πήγε καλά η Δημοτική Αρχή και πού υστέρησε κατά τη γνώμη σας? Γιατί είδαμε να γίνονται πολλά πράγματα στη Σαντορίνη την προηγούμενη χρονιά. Είδαμε πολλές εκθέσεις ζωγραφικής, είδαμε πολλές συναυλίες με κλασική μουσική κλπ. Είδαμε πράγματα αρκετά. Δεν είδαμε, ξέρω εγώ. Τι λέτε? Κοιτάξτε να δείτε. Καταρχήν να το ξεκινήσω διαφορετικά. Ναι. Δεν θα μιλήσουμε για τον πολιτισμό, σαν να νομίζω μέσω Σαντορινιός ότι πρόκειται να του μιλήσει κάποιος καθηγητής, εντάξει, ναι, ή ότι πρόκειται να του μιλήσουμε για κάτι ακριβό.
το τι πρέπει να γίνεται σχετικά με τον πολιτισμό σε σύνδεση με τον τουρισμό στο νησί, δεν πρέπει να είναι ακαδημαϊκό. Σαν να κάνουμε ακαδημαϊκή παρουσίαση. Όχι. Τι έγινε με τον πολιτισμό στη Σαντορίνη? Μιλάμε για το έτος γαστρονομίας. Μιλάμε για κάτι που δουλεύτηκε ένα μήνα πριν. Μιλάμε για το ότι δεν υπήρχε καμιά διείσδυση στο ποιες ήταν οι συνταγές μαγειρικής στο απότερο παρελθόν της Σαντορίνης. Μιλάμε για το ότι δεν παρουσιάστηκε τι μπορεί να γίνει βάσει τοπικών προϊόντων στο μέλλον. Μιλάμε για το γεγονός ότι δεν προσφέρθηκε φάβα και μιτσάντο στο δρόμο σε τουρίστες, που μπορεί να ακούγεται λαϊκό, αλλά δεν είναι καθόλου. Είχαμε ένα έτος γαστρονομίας το οποίο προβαλλόταν μόνο από τις ταμπέλες. Και κλείνω εδώ. Ναι. Και το λέω αυτό σαν παράδειγμα. Τώρα τα υπόλοιπα που μου λέτε για τις εκδηλώσεις κτλ. Δεν θα μιλήσω για την προβολή. Η προβολή πολιτιστικών δρόμενων πρέπει να γίνεται το Γενάρη. Σε ένα νησί σαν το δικό μας το οποίο. Να γίνεται να προγραμματίζεται, για να καταλάβω. Να προβάλλεται, να έχει ολοκληρωθεί το πρόγραμμα και να ενημερώνουμε τον άνθρωπο, ότι τον κόσμο, ότι από Μάρτι θα συμβούν αυτά. Πέραν αυτών. Αυτό είναι μια δυναμία όντως. Πέραν αυτών. Τώρα, το τι συνέβη και το τι βασίστηκε σε ιδιωτική πρωτοβουλία και τι στη δημοτική, δεν θέλω να μπω σε αυτή την κουβέντα για να μην κάνουμε μικροπολιτική. Ναι. Όχι πως η ερώτησή σας αφορά κάτι τέτοιο, αλλά αν εγώ τώρα μπω και αναφέρω κάποια πράγματα, είναι σαφέστατα. Το να γίνει ένα έτος γαστρονομίας, να περάσει έτσι. Δηλαδή λέτε ότι η ιδέα ήταν καλή, αλλά η υλοποίηση. Η ιδέα τελικά από την αρχή φάνηκε, έτσι όπως κατευθύνθηκε, ότι ουσιαστικά έγινε για 10 επιχειρήσεις, για κάποιους ανθρώπους να καρποθούν κάποια πράγματα και να μιλήσουμε πάρα πολύ. Έτος γαστρονομία στην πόλη Μπράτη της Ιταλίας, για να τα λέμε τα πράγματα με το όνομά τους, είναι κάτι εντελώς διαφορετικό. Και δεν είναι κάτι που απαιτεί έξοδα, ούτε ιδιαίτερες ικανότητες στο να το προγραμματίσεις και να το υλοποιήσεις σωστά. Κλείνουμε σε αυτό. Ναι. Έτος πολιτισμού. Τώρα είναι το 2014-2015. Εγώ βάζω στοίχημα λοιπόν ότι αυτοί που μας ακούνε αυτή τη στιγμή, το 80% στη Σαντορίνη, για να μην πω παραπάνω, δεν ξέρουν ότι είμαστε μέσα σε ένα τέτοιο έτος. Γιατί δεν υπάρχει προβολή. Γιατί ένα site, ένα ταμπλό το οποίο έχει υποσχεθεί η προηγούμενη δημοτική αρχή, δεν έχει υπάρξει. Δεν μπορεί να ενημερωθεί κανείς άνθρωπος για το τι πρόκειται να συμβεί. Μα και τι πρόκειται να συμβεί όμως δεν μας λέει κανείς. Δεν υπάρχει δρόμενο, δεν υπάρχει τίποτα. Λοιπόν, από πλευράς υποδομών που έχουν σχέση με τον πολιτισμό, είστε ικανοποιημένοι? Θα μπορούσε ο Δήμος να κάνει κάτι? Από πλευράς υποδομών, χρησιμοποιώντας τον όρο καλλιτέχνης, αν θεωρούμε καλλιτέχνης, έχω να πω το εξής. Ότι υπάρχουν πάρα πολλά κτίρια σε αυτό το νησί, πάρα πολλά κτίρια και δημοτικά βέβαια, τα οποία ανέξοδα θα μπορούσαν να χρησιμοποιηθούν και να φιλοξενηθούν εκεί δουλειές καλλιτεχνών, οι οποίοι παρακαλάνε χρόνια να έρθουν και να προβάλλουν τη δουλειά τους στο νησί και πέφτουν πάνω σε έναν τοίχο. Ο τοίχος λέγεται είτε ο αρμόδιος στο τηλέφωνο, ο οποίος δεν μπορεί να απαντήσει σε κάποια πράγματα, είτε γενικώς ότι η λέξη πολιτισμός στο νησί είναι κάτι το οποίο είναι σαν κάτι αμαρτωλό. Δηλαδή δεν αναφερόμαστε πολύ, ασχολούμαστε με άλλα. Αυτό είναι δεδομένο. Τώρα τι να πω, πολιτισμός βέβαια, για να καταλάβει και ο κόσμος, πολιτισμός είναι και οι παιδικές χαρές που δεν υπάρχουν. Πολιτισμός είναι η καθαριότητα, η οποία αφορά μόνο το όσα βλέπει πεθερά. Πολιτισμός είναι η σήμανση. Ξεκινάμε από τη βάση. Μην πηγαίνουμε, σε αυτό που είπατε πριν, μην πηγαίνουμε στο έτος γαστρονομίας, ως πρωτοβουλία ή στο έτος πολιτισμού και δεν έχουμε μια ολοκληρωμένη δουλειά όσον αφορά την καθαριότητά μας. Δηλαδή πρώτα είμαστε στη βάση ολοκληρωμένοι και μετά πάμε στα επόμενα. Δεν μπορείς από το α να πηγαίνεις στο ω. Ναι. Ωραία, θα επανέλθουμε στο θέμα του πολιτισμού, γιατί έχει εξαιρετικά μεγάλο ενδιαφέρον και θέλω να το συνδέσουμε και με την παράδοση μας. Εννοείται. Και μια παρένθεση να κάνω μόνο, επειδή λέτε παράδοση, μη προβαλλόμενα πανηγύρια. Λες και τα πανηγύρια ή τα κρύβουμε ή τα κρατάμε, ξέρω εγώ, είναι κάτι κακό. Σε όλη την Ευρώπη προβάλλονται σε χωριά όπως τα δικά μας, εδώ τα κρύβουμε. Ναι, και μάλιστα εδώ στο Σαντορίνη το πανηγύρι είναι πολύ δεμένο από ό,τι ξέρω και εγώ από τους παλιούς κλπ. Γιατί ο Σαντορινιός γιόρταζε με αυτόν τον τρόπο τα πάντα. Θα ξανάρθουμε μετά. Πάμε τώρα στη Βλαβιανού την Ειρήνη, η οποία όπως είπαμε ασχολείται πέρα από το ημεροβίκλιο, που δεν ξέρω αν θέλει να πεις κάτι για το χωριό σου. Είναι από τα πολυτραγουδισμένα χωριά. Ναι, είναι ένα από τα πλέον φημισμένα χωριά της Σαντορίνης, δηλαδή αν εξαιρέσουμε την πρωτεύουσα, τα Φυρά και την Ία, το χωριό που έρχεται αμέσως στο μυαλό ενός επισκέπτη ακούγοντας το όνομα Σαντορίνη είναι αυτό του ημεροβιβλίου. Βρισκόμαστε σε ένα εξαιρετικά προνομιακό σημείο. Έχουμε απίστευτη θέα, έχουμε χαρακτηριστεί το μπαλκόνι του νησιού, αλλά παρόλα αυτά αντιμετωπίζουμε μια σειρά από πολύ σοβαρά προβλήματα που εξαιτίας της αλληγορίας των υπευθύνων διαιωνίζονται
ταλαιπωρώντας την ουσία τους κατοίκους του χωριού. Μιλάω σαφώς για το θέμα της ίδρυυσης και της αποχέτευσης. Που ολοκληρώθηκε όμως τώρα, δεν ολοκληρώθηκε. Δεν έχει ολοκληρωθεί, έχουν τοποθετηθεί οι σωλήνες, δεν έχουν γίνει όμως, κύριε Μυτιληνέ, οι συνδέσεις. Περάσαμε 2 χειμώνες απίστευτης ταλαιπωρίας. Το ημεροβίγλι, το κοντοχώρι και ο απέξω γυαλός ήταν ένα τεράστιο εργοτάξιο. Είναι ευχής έργων το ότι δεν θρηνήσαμε θύματα ή ότι δεν έγινε ένα πολύ σοβαρό ατύχημα. Και τελικά το σύστημα, μάλλον το δίκτυο της ίδρυυσης και αυτό της αποχέτευσης δεν είναι έτοιμο να λειτουργήσει. Και δεν είναι προς τιμήν μας να λέμε προς τα έξω ότι ο προϊστορικός οικισμός του Ακροτηρίου διέθετε άρτιο σύστημα ίδρυυσης και αποχέτευσης. Και ένα χωριό σαν το Ημεροβίγλι, σήμερα το 2014, να μην διαθέτει ίδρυυση και να χρησιμοποιούμε νερό των γεωτρήσεων, όχι μόνο εμείς, αλλά και οι επισκέπτες που πληρώνουν πάρα πολύ ακριβά τα καταλύματα στο Ημεροβίγλι. Μάλιστα. Θέλω και μια κουβέντα για το θέμα της εκπαίδευσης. Πιστεύετε ότι η Δημοτική Αρχή, γιατί θα πάμε στο δεύτερο γύρο, θα πάμε στις προτάσεις, κάνουμε έτσι μια απλή καταγραφή των. Πιστεύετε ότι πήγε καλά στο θέμα της εκπαίδευσης, δηλαδή δόθηκαν τα απαραίτητα κονδύλια, έγιναν οι απαραίτητες παρεμβάσεις στα σχολεία? Εδώ βλέπουμε αρκετά πράγματα να μας καταθέτει ο Δήμος. Εγώ βλέπω κάθε μέρα παίρνουμε και από 2-3 δελτία τύπου που λέει τι χρήματα δόθηκαν για τα σχολεία κλπ. Εσείς που έχετε ασχοληθεί με αυτό το θέμα, τι πιστεύετε? Πιστεύω ότι το κομμάτι της παιδείας είναι από τα κομμάτια που δεν είχε αφαιθεί παντελώς από την Δημοτική Αρχή. Δηλαδή πρέπει να αναγνωρίσουμε ότι φέτος λειτουργήσε και το νέο σχολείο που βρίσκεται στο Πύργο. Ένα σχολείο αξιώσεων. Βέβαια είπαμε ότι αν ήταν στο χέρι μας δεν θα το αφήναμε να λειτουργήσει. Αλλά από τη στιγμή όμως που χτίστηκε, έτσι όπως χτίστηκε, είναι καλό το ότι φιλοξενεί μαθητές και τους προσφέρει γνώσεις. Από εκεί και πέρα εγώ πιστεύω το μεγάλο έλλειμμα εντοπίζεται στην πρωτοβάθμια εκπαίδευση. Δηλαδή στα νηπιαγωγεία και στα δημοτικά σχολεία. Και μιλάω κυρίως για τις υποδομές. Έχουμε υποδομές στο νησί οι οποίες είναι ακατάλληλες. Πρέπει να εξεταστούν εντελεχώς για να δούμε αν είναι κατάλληλες δηλαδή. Και λόγω παλαιότητας και επειδή δεν πληρούν τις απαραίτητες προδιαγραφές. Παρ' όλα αυτά όμως είμαστε σε θέση να είμαστε περήφανοι. Είμαστε περήφανοι μάλλον που ένα πολύ μεγάλο νούμερο μαθητών μας περνά στα ανώτατα και ανώτερα εκπαιδευτικά ιδρύματα, παρά το γεγονός ότι κάποιοι μας κατηγορούν ότι βάζουν πρώτα τα ξενοδοχεία μας και μετά την εκπαίδευση. Εγώ είμαι αυτός που πιστεύω ότι αυτό γινόταν παλιά. Τώρα πια οι νέοι μας δεν βάζουν πρώτα το ξενοδοχείο. Και αυτό το αποδεικνύουν τα νούμερα. Ευτυχώς ο Σαντορίνιος σήμερα εκτιμάει το αγαθό της μόρφωσης. Εκτιμάει και το προσφέρει απλόχερα στα παιδιά του. Πιστεύω όμως ότι αυτό συμβάλλει περισσότερο το ανθρώπινο δυναμικό που στελεχώνει τα σχολεία μας και όχι τόσο οι υποδομές τους. Βέβαια. Δηλαδή τα σχολεία μας δεν είναι τα ιδανικά, δεν πληρούν ευρωπαϊκές προδιαγραφές. Κάποια από αυτά, πολύ συχνά υπάρχουν φαινόμενα καταλήψεων γιατί τα παιδιά αντιδρούν λόγω της επικινδυνότητας των κτηρίων. Οπότε πιστεύω ότι αυτές οι επιτυχίες που εμείς καρπονόμαστε οφείλονται κυρίως στο ανθρώπινο δυναμικό που στελεχώνει αυτά τα σχολεία και όχι στην υλικοτεχνική τους υποδομή. Θα ξανάρθουμε στο θέμα της παιδείας. Αντώνη, αθλητικά τώρα μην πεις ότι δεν πήγε καλά η Δημοτική Αρχή. Ένα από τα θέματα που προβάλλει είναι ο αθλητισμός. Το Δάπος φιλοξένησε αγώνες, είχαμε επιτυχίες ομάδων. Ο Δήμος συνέβαλε σε αυτό. Τουλάχιστον αυτό λέει η Δημοτική Αρχή. Εσύ πιστεύεις ότι δεν πήγε καλά? Εσύ αυτό είδες? Δεν ξέρω, εγώ μην μου κάνεις εμένα ερωτήσεις. Αν ήμουν εγώ στη θέση και ήμουν εδώ, θα απαντούσα. Επ' αυτού που με ρωτάς. Εγώ θα σου πω λοιπόν ότι οι διοργανώσεις που έγιναν στο Δάπος έγιναν επειδή η ομάδα του Αθήρας πήγε καλά. Εάν δεν πήγαινε η ομάδα του Αθήρας καλά, δεν θα γινόντουσαν διοργανώσεις. Το ξέρω εκ των έσω ότι η διοργάνωση αυτών έγινε ουσιαστικά από τα χέρια της διοίκησης του Αθήρας και όχι από το Δήμο. Ναι, μεν φιλοξενήθηκαν εκεί, αλλά ο Δήμος δεν προσπάθησε και πάρα πολύ. Από εκεί και πέρα, εγώ μπορώ να πω ότι καθρέφτης του τι πιστεύει η Δημοτική Αρχή για τον αθλητισμό είναι και τα χρήματα που δαπανά. Για παράδειγμα, η Νάξος, ο Δήμος Νάξο, είναι ένας Δήμος που θα το και λίγο πιο φτωχός από τον δικό μας, σίγουρα. Δαπανά 200.000 ευρώ το χρόνο σε αθλητικά σωματεία και σε πολιτιστικά. Για όσοι με ακούνε θα καταλαβαίνουν, το Φιλότη παίρνει επιχορήγηση 7.500 ευρώ. Η Θίελα, ας πούμε, και ο Παναθηναϊκός παίρνουν 3 και 4. Είναι τεράστια διαφορά. Εγώ λοιπόν πιστεύω ότι δεν έχει πάει καλά ο αθλητισμός και δεν έχει πάει. Με το Ρίζο κιόλας γνωρίζεις, παίζουμε ποδόσφαιρο μαζί. Πήγαμε, κατεβαίναμε στο τοπικό και ήταν διαιτητής ο Κατσέλης, ο Αντώνης, που ο άνθρωπος ό,τι μπορούσε. Ό,τι πέραγε από το χέρι του το έκανε και ψάχναμε τον δεύτερο ή τον τρίτο διαιτητή. Δεν νομίζω ότι ήταν σοβαρή αντιμετώπιση της Δημοτικής Αρχής στον αθλητισμό.
έτυχε και πήγε η ομάδα του Αθήρας καλά και ήταν και διοργανώσει εδώ. Και φάνηκε αυτή η εικόνα, αυτή η illustration εικόνα. Βέβαια, γιατί δεν θα μπορούσε να έχει διοργανωθεί ένα πολύ καλό φιλικό εδώ, ας πούμε, με διοργάνωση του Δήμου. Ναι. Όχι, πήγε ο Αθήρας καλά και είδαμε κι εμείς μια καλή διοργάνωση εδώ. Δεν νομίζω ότι αυτό είναι. Ωραία. Αυτό ας πούμε ήταν ένα πέρασμα καταγραφή και κάποιων σκέψεων σε ό,τι αφορά την Δημοτική Αρχή που ολοκληρώνει τη θητεία της το Σεπτέμβρη, σε περίπτωση βέβαια που δεν επανεκλεγεί. Τώρα, εγώ θέλω να ξαναπάω στον κύριο Παπαγεωργίου και να τον ρωτήσω το εξής. Ας πούμε, κύριε Παπαγεωργίου, ότι ο κόσμος που σας ακούει, σας εμπιστευτεί και αύριο σας εκλέξει Δημοτικό Σύμβουλο. Και πάρετε την εντολή από τον Δήμαρχο, τον Γιώργο το Χάλαρη εν προκειμένου, και σας πει, κύριε Παπαγεωργίου, αναλαμβάνετε τον πολιτισμό στη Σαντορίνη. Τι έχετε στο μυαλό σας να κάνετε, ποιες είναι οι προτάσεις που υποθέτω ότι θα τα έχετε καλλιεργήσει στο μυαλό σας όλα αυτά. Θα υπάρχουν μια πράγματα κατά γεγονότα. Καταρχήν, πολιτισμός σημαίνει δύο πράγματα για το νησί μας. Το τι μπορεί να προσφέρει πνευματικά στον κόσμο, σε εμάς τους ίδιους, εντάξει, και σίγουρα το ότι μπορεί να φέρει και άλλο τουρισμό, άσχετα αν έχουμε πολύ, και καλύτερο τουρισμό. Οπότε το όφελος είναι διπλό. Και πνευματικό και υλικό. Δεν μπορούμε να αρνηθούμε το υλικό όφελος. Okay. Λοιπόν, είπα το πιο απλό πριν. Επειδή είμαι σε έχω ένα κεντρικό μαγαζί, είναι σε κεντρικό σημείο και μιλάω με τον κόσμο και ως Σαντορινιός ενδιαφέρομαι να ακούω τι ψάχνει ο κόσμος στο νησί. Με ρωτάνε λοιπόν τα μονοπάτια σας. Με ρωτάνε για διάφορα δρόμενα που μπορούν να γίνουν. Έχω να προτείνω λοιπόν. Ακόμα θυμάται ο κόσμος μία εμφάνιση του κύριου Σαββόπουλου στο κάστρο της Ίας. Εγώ την έχω σε βίντεο αυτή. Ακριβώς. Πιστέψτε με, πάρα πολλοί κόσμος στο εξωτερικό την έχει σε βίντεο, όχι εμείς. Την έχουμε ξεχάσει. Ο κόσμος είχε μείνει έκθαμβος. Και ο Σαββόπουλος έχει τραγουδήσει και εκεί που καταθέτουμε τα Στεφάνια, στο μνημείο των Πεσών, και εκεί έχει κάνει συναυλία. Λοιπόν, προσέξτε να δείτε τι γίνεται τώρα. Αυτό είναι κάτι το οποίο με ένα μικρό έξοδο φέρνει σε έναν άνθρωπο, διοργανώνεις κάτι, σε έναν γουλά, στο κάστρο της Ίας, σε μια ωραία πλατεία, οτιδήποτε, στην Ία ή οπουδήποτε, ή στον πύργο ή οτιδήποτε. Και απλά ο περαστικός τουρίστας έχει να θυμάται και να πει στους φίλους του όταν γυρίσει στην πατρίδα του τι είδε και τι ένιωσε. Δεν υπάρχει καλύτερη διαφήμιση. Όση διαφήμιση και να γίνεται από τα μέσα, από τα media, από οτιδήποτε κτλ. Το να πάει κάποιος πίσω στον προορισμό του και να πει πήγα σε αυτό το ονειρικό νησί και βίωσα και αυτό το πράγμα, είναι εξαιρετικό. Πάμε παρακάτω. Επειδή πολιτισμός σημαίνει και χειμώνας. Δεν σημαίνει μόνο καλοκαίρι. Εντάξει. Και επειδή το χειμώνα εδώ πέρα η αυλαία κλείνει, δηλαδή πολλοί μόλις σταματάμε να βγάζουμε χρήματα, κατεβάζουμε το ρολόι και διαγράφουμε τη Σαντορίνη από τη μνήμη μας για 2-3 μήνες. Εντάξει. Πολιτισμός σημαίνει το εξής. Κάποιοι χώροι δημοτικοί, ανεκμετάλλευτοι, μετατρέπονται στα εργαστήρια χρυσογωγίας, κεραμικής, ζωγραφικής, ξυλογλυπτικής. Εγώ προσωπικά έχω φίλους πολλούς που ζητάνε να έρθουν να δείξουν, οι οποίοι πάνε στην Αμοργό, πάνε στη Σκύρο, πάνε στη Σκιάθο, πάνε στη Σίκινο. Και ενώ η Σαντορίνη θα πρέπει να είναι φάρος γι' αυτά, και πιθανόν κάποιος να ερχόταν εδώ και να μάθαινε κάτι από αυτά τα πράγματα, δεν είμαστε. Ανέξοδα, το τονίζω. Δεν πρέπει ο πολιτισμός να είναι ακαδημαϊκός και εξοδούχος. Εντάξει, γιατί να μην πληρώσει και κάποια χρήματα. Εγώ το τονίζω γιατί ο πολιτισμός έχει αυτό το στίγμα. Ναι. Και εγώ είπα στην αρχή ότι ο πολιτισμός έχει δύο πράγματα που μπορεί να προσφέρει σε αυτόν τον τόπο. Μεγαλύτερη προσέλευση κόσμου και πνευματική άνοδο. Δεν είναι κακό. Λοιπόν, από εκεί και πέρα όμως, πολιτισμός σημαίνει και κάτι άλλο. Όπως είπα και στην αρχή, σημαίνει παιδική χαρά, σημαίνει καθαριότητα, σημαίνει σήμανση. Είναι και αυτό ο πολιτισμός, εντάξει. Λοιπόν, παιδικές χαρές σωστές μπορούν να γίνουν. Να κάνουμε άλλα πράγματα, μπορούμε να κάνουμε παιδικές χαρές. Για την ευρύτερη έννοια όλα είναι πολιτισμός. Ωστόσο, μια ακόμα ερώτηση να σας κάνω. Και δεν θα πάρω το χρόνο από τους άλλους, αλλά τι με ενδιαφέρει κυρίως και εμένα ο πολιτισμός. Το θέμα της πρότασης που ακούγεται για ένα θέατρο. Μάλιστα. Πώς το βλέπετε, πώς το αξιολογείτε? Καταρχήν έχει εγκριθεί η μελέτη που είχε εκπονηθεί. Στην Ία λέτε. Βέβαια. Του κύριου Χάλαρη, η οποία αφορά ένα υπαίθριο θέατρο. Για το ανοιχτό θέατρο της Ίας. Ναι. Εξαιρετικό. Εγώ θα σας πω κάτι, μην προλάβατε και είναι πάρα πολύ καλό αυτό που με ρωτάτε. Κατευθείαν αλλάζει ταυτότητα του νησιού πολιτιστικά. Κατευθείαν. Ένα θέατρο. Τέτοιο θέατρο αλλάζει ταυτότητα του νησιού. Είναι σημείο αναφοράς κατευθείαν. Καλλιτέχνες θα θέλουν πάρα πολύ να κατέβουν να δείξουν τη δουλειά τους. Όχι όπως γίνεται τώρα ευκαιριακά. Να το πω απλά, στην Αρπαχτή κατεβήκαμε στο νησί απλά για 2 μέρες, τάδε παράσταση εκείνες τις μέρες του μηνός. Αυτό θα είναι στολίδι.
Αυτό θα κάνει και τον ίδιο το Σαντορινιό να δει διαφορετικά το πολιτιστικό δρόμενο στο νησί του. Και σίγουρα άλλοι καλλιτέχνες και από το εξωτερικό, σας το υπογράφω, θα θέλουν να δείξουν τις δουλειές τους εκεί. Είναι κάτι ονειρικό. Το κονδύλι είναι 140.000. Είναι κάτι ονειρικό. Μετά έχουμε και το ιδιωτικό θέατρο, το οποίο είναι σχεδόν έτοιμο, το οποίο και αυτό στην αδειοδότησή του και σε όλες τις δυσκολίες είχε παίξει. Στην είναι και αυτό. Βεβαίως, στην Ισοδοσία. Ναι. Λοιπόν, είχε παίξει μεγάλο ρόλο ο κύριος Χάλαρης και ήδη έχουμε λοιπόν το πρώτο θέατρο. Και δεν έχει ακουστεί. Ήδη έχουμε το πρώτο θέατρο. Αλλά το άλλο, στο γήπεδο, πάνω από το αμμούδι, αυτό είναι κάτι που σε λέω απλά θα αλλάξει ταυτότητα του νησιού κατευθείαν. Δεν χρειάζονται πολλά πράγματα. Και να πω κάτι όσον αφορά τον πολιτισμό. Γουλάδες. Είμαστε ένα νησί που έχει γουλάδες. Έχει. Δεν του συντηρεί όμως. Και έχουμε και ένα γουλά στο Σκάρο, στο Ημεροβίγλι, γιατί στο Ημεροβίγλι είναι εκεί μένω, εκεί έχω σπίτι, εντάξει. Λοιπόν, όπου έρχονται οι τουρίστες και με ρωτάνε από τη μία από το μαγαζί μου και μου λένε τι είναι αυτό. Γιατί τους φαίνεται εξωπραγματικό. Δεν έχουν ξαναδεί κάτι τέτοιο. Εμείς αυτό το γουλά τον έχουμε αφήσει. Να, μπορεί να σας πει η Ειρήνη. Θα μου πει περισσότερα, ναι, η Ειρήνη. Θέλω να ρωτήσω το εξής, να συνδέσω λιγάκι το Μεροβίγλι με την εκπαίδευση. Ναι, της παιδείας. Να κάνω και εσάς την ίδια ερώτηση. Εάν ο κόσμος σας εκλέξει και στο τοπικό συμβούλιο, αλλά εντάξει, υποθέτω ότι αφού έχετε αναλάβει τον προγραμματισμό και τη βοήθεια για την εκπόνηση του προγράμματος, προσφέρετε βοήθεια στην εκπόνηση του προγράμματος στο θέμα της εκπαίδευσης, σίγουρα θα σας χρειαστεί ο κύριος Χάλαρης, αν είναι δήμαρχος, και για να τον βοηθήσετε. Ποιες είναι οι δικές σας σκέψεις, να τις ακούσουμε. Λοιπόν, και για το Μεροβίγλι και για την εκπαίδευση. Εμάς ο σχεδιασμός μας όσον αφορά την παιδεία είναι ένας σχεδιασμός μακροπρόθεσμος για να είναι και αποτελεσματικός. Δηλαδή, σε πρώτη φάση πρέπει να σκύψουμε πάνω από τις ανάγκες όλων των σχολείων, να δούμε ποια είναι τα άμεσα και καθημερινά προβλήματα που αντιμετωπίζουν και να δώσουμε μία λύση σε αυτά. Αλλά η οριστική λύση θα έρθει μέσα από την αντικατάσταση των κτηρίων. Αυτό σαφώς και είναι ουτοπικό να ισχυριστούμε ότι είναι κάτι που μπορεί να γίνει άμεσα. Ναι. Όμως υπάρχει στο σχεδιασμό μας αυτό ότι τα πιο παλιά κτίρια θα πρέπει να εξεταστούν από την αρχή και να δούμε εάν και πότε θα είμαστε σε θέση να τα αντικαταστήσουμε. Γιατί το γυμνάσιο νομίζω κλείνει αρκετά χρόνια. Είναι κατασκευάστηκε λίγο μετά το σεισμό του 1956. Τα πιο πολλά, μάλλον τα περισσότερα δημοτικά είναι εκείνα που αντιμετωπίζουν το πρόβλημα λόγω παλαιότητας και μιλάμε για σχολεία στα οποία φοιτούν σήμερα παιδάκια και στα ίδια σχολεία είχαν φοιτήσει εκτός από τους γονείς και οι παππούδες τους. Ναι. Κάτι τέτοιο λοιπόν δεν μας τιμά τη στιγμή που δεν έχει γίνει και κάποια σοβαρή συντήρηση, κάποια σοβαρή ανεκαίνιση εκείνων των χώρων. Οπότε σε πρώτη φάση θέλουμε να εξετάσουμε ποια σχολεία αντιμετωπίζουν το μεγαλύτερο πρόβλημα και να μπούμε σε ένα πρόγραμμα να ζητήσουμε την αντικατάστασή τους. Ναι. Το άλλο θέμα που μας απασχόλησε πολύ είναι αυτό που αφορά το Δημοτικό Σχολείο των Φυρών. Εκεί επικρατεί μια χαοτική κατάσταση, καθώς αυτό το σχολείο φοιτούν παιδάκια και από το Ημεροβίγλι και από το Βουρβούλο και από τα Φυρά. Οπότε χρειάζεται άμεσα η αποσυμφόρηση του συγκεκριμένου σχολείου. Στο μυαλό μας υπάρχει η σκέψη να φτιαχτεί ένα ακόμη εξαθέσιο δημοτικό σχολείο με έδρα το Ημεροβίγλι. Υπάρχει ο χώρος, βέβαια δεν έχουν γίνει ακόμη απαραίτητες μελέτες για να δούμε εάν πληρεί τις προδιαγραφές, αλλά σαν πρώτη σκέψη έχουμε ήδη έτοιμο το πλάνο που θα μπορούσε να γίνει και έτσι αυτό το καλό που θα προκύψει θα ήταν διπλό, καθώς και θα λειτουργήσει καλύτερα το σχολείο των Φυρών, αλλά και θα πάρει ξανά ζωή ένα χωριό που έκλεισε το δημοτικό του σχολείο επειδή ήταν διθέσιο, παρά τις αντιδράσεις τότε των κατοίκων, γιατί είναι άσχημο για ένα χωριό να μην διαθέτει σχολείο. Ναι. Δηλαδή, οι παιδικές φωνές το πρωί που πηγαίνουν στο σχολείο είναι ένα δείγμα ότι σε αυτό το χωριό υπάρχει ζωή και ζωή που συνεχίζεται και εξελίσσεται. Ξαφνικά σταμάτησαν οι παιδικές φωνές από το Ημεροβίγλι, καθώς όλα τα παιδάκια κατεβαίνουν στα Φυρά. Και βέβαια, μέσα σε ένα τόσο χαοτικό σχολείο είναι δύσκολη και η κοινωνικοποίηση των παιδιών. Ναι. Έχει μαζέψει πολλά παιδιά το Δημοτικό Σχολείο Φυρών. Πάρα πολλά παιδιά και δεν μπορεί να λειτουργήσει παρά τις προσπάθειες των δασκάλων τόσο καλά όσο και οι ίδιοι θα ήθελαν. Ναι. Για το Ημεροβίγλι, για το Σκάρο που είπε πριν από λίγο ο κύριος Παπαγεωργίου. Για το Ημεροβίγλι. Το ξέρετε ότι υπάρχουν πολλοί Σαντορινοί που δεν έχουν περπατήσει κάτω στο Σκάρο. Αυτό εκεί θα ήθελα να Εγώ περπάτησα πολύ μεγάλος. Ναι, και δεν έχουν πάει και στη Θεοσκέπαστη. Το Ημεροβίγλι λοιπόν είναι ένα χωριό που προσφέρει απίστευτη θέα, απίστευτη ομορφιά, αλλά η επισκεψιμότητά του είναι δύσκολη εξαιτίας
του τρόπου που έχει διαχειριστεί, μάλλον τον τρόπο που έχουμε διαχειριστεί εμείς τα μονοπάτια. Υπάρχει ένα εξαιρετικό μονοπάτι που ενώνει το Φυροστεφάνι με το ημεροβίγλι και καταλήγει μέχρι τον Προφήτη Ηλία. Και αν κάποιος θέλει να συνεχίσει, υπάρχει μια εξαιρετική διαδρομή που καταλήγει μέχρι την Μία. Ναι. Αυτά λοιπόν τα μονοπάτια δεν έχουν επισκευαστεί ποτέ, δεν έχουν ευπρεπιστεί όπως θα έπρεπε. Είναι πολύ δύσκολη η πρόσβαση και εδώ που τα λέμε η πρόσβαση στο Σκάρο είναι σχεδόν επικίνδυνη. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν δεν έχει προωθηθεί και ο περιπατητικός τουρισμός, γιατί ακριβώς οι επισκέπτες δεν ξέρουν ότι υπάρχει αυτή η διαδρομή και όταν επιχειρούν να την κάνουν βρίσκουν πολλά εμπόδια καθώς τα μονοπάτια μας είναι σε άθλια κατάσταση. Οπότε σε πρώτη φάση πρέπει να φροντίσουμε να αλλάξει η εικόνα του χωριού και να μην αλλάξει μόνο στο επίπεδο της καλυτέρας. Πρέπει το χωριό να αποκτήσει ταυτότητα. Δηλαδή ο περαστικός, περνώντας από τον κεντρικό δρόμο και κάνοντας τη διαδρομή Φυρά-Ία, περνάει μέσα από ένα χωριό που δεν καταλαβαίνει ότι διαθέτει τόσο όμορφη θέα, που δεν έχει το παραδοσιακό στίγμα, που δεν έχει μια όμορφη πλατεία που θα κεντρήσει το ενδιαφέρον του επισκέπτη να σταθεί, να περπατήσει, να ενισχύσει τις τοπικές επιχειρήσεις, παραβλέπει ένα άχρωμο και άγωσμο χωριό, το οποίο προσπερνάει για να πάει στον παραδοσιακό οικισμό της Ίας. Οπότε νομίζω ότι πρέπει να ανακτήσουμε το παραδοσιακό μας στοιχείο. Πώς θα μπορούσατε, τι θα μπορούσατε να κάνετε για να τον τραβήξετε μέσα στο χωριό, γιατί η αλήθεια είναι αυτό που λέτε, ότι πρέπει να μπεις μες στο Μεροβίγλι για να καταλάβεις που είσαι. Όταν περνάς απ' έξω είναι σαν να περνάς από ένα απλό χωριό που έχει κάποιο σπιτάκι. Πώς μπορείτε να το κάνετε? Θα πρέπει λοιπόν τα σημεία τα οποία είναι άμεσα προσβάσιμα από το κεντρικό δρόμο να αναδιαμορφωθούν. Να υπάρξει, το χωριό μας είναι ένα εκτεταμένο πάρκινγκ. Πρέπει λοιπόν να υπάρξει μια διαμόρφωση της πλατείας, να υπάρξουν ωραίοι χώροι, να υπάρξει κάποια σήμανση που να λέει ότι υπάρχει η καλτέρα, υπάρχει ο Σκάρος. Δηλαδή πρέπει να υπάρξει πρόβλεψη για να κρατήσουμε τον επισκέπτη στο ημεροβίγλι. Μάλιστα. Υποθέτω ότι τα ακούς και εσύ και δεν τα ξέρεις και εσύ. Πού τα ξέρεις όλα αυτά? Και τις σκέψεις που προέρχονται από νέους ανθρώπους, κανείς δεν τις ξέρει. Και τις ακούμε ευχάριστα. Τώρα, εσύ είσαι ένας έμπειρος όμως ήσουν και αθλητής και παράγοντας κλπ. Ξέρεις τα πάντα γύρω από τον αθλητισμό στη Σαντορίνη. Τελικά τι λείπει από τον αθλητισμό και τι προβλέπει η πρόταση που θα κάνετε? Αν θέλω να σου πω, λείπει η οργάνωση. Η οργάνωση. Τι σημαίνει αθλητισμός? Και από τον πολιτισμό λείπει η οργάνωση, μας είπε πριν από λίγο ο Παγιού, και από τον αθλητισμό λείπει η οργάνωση. Λέμε λοιπόν αθλητισμό. Και αφήνουμε τον όρο αθλητισμό να αιωρείται, αλλά δεν λέμε κάτι συγκεκριμένο. Εγώ λοιπόν θα μιλήσω για συγκεκριμένα πράγματα. Το ότι το ποδόσφαιρο είναι το κυρίαρχο άθλημα στον αθλητισμό είναι. Αν λοιπόν δούμε την κατάσταση των 5x5, είναι τραγικότατη. Αυτών που έχουν γίνει από το Δήμο. Είναι δηλαδή σαν να έχεις αγοράσει ένα αυτοκίνητο που δεν πηγαίνεις ποτέ για σέρβις. Θα σου χαλάσει και έχεις πάει και χαμένα τα λεφτά σου. Λοιπόν, τα 5x5 και τα 7x7 τα δημοτικά είναι σε άθλια κατάσταση. Από εκεί και πέρα, το γήπεδο του Καμαριού έχει φορτιστεί με πάρα πολύ χρήση. Έχει γίνει υπερχρήση στην πραγματικότητα. Είναι αλήθεια αυτό. Μακάρι να γίνει το γήπεδο του Πανθηραϊκού με σωστές συνθήκες, να αποσυφορηθεί λιγάκι, γιατί εκεί χαμένα θα πάει το 1 εκατομμύριο που έπεσε. Τελειώνοντας όμως το ποδόσφαιρο, θέλω να πω. Να ρωτήσω κάτι, Αντώνη, δεν πρέπει να γίνουν και κάποια συμπληρωματικά έργα όμως στο Καμάρι? Για παράδειγμα, δεν έχει το γήπεδο τουαλέτες? Αλήθεια. Έχει. Όχι. Λοιπόν, δηλαδή το γήπεδο δεν είναι δυνατόν τώρα να μαζέψει 2.000 άνθρωποι. Αυτό αργότερα και μάλιστα να μην κάνω και τόσο πολύ κριτική στη δημοτική αρχή. Όχι, το γήπεδο από κατασκευής του δεν είχε. Θυμάμαι από παλιά τρέχαμε στους στόλους όλοι. Πέρα τρέχαμε. Λοιπόν, και ακόμα πέρα τρέχουμε. Πέρα τρέχουμε. Λοιπόν, όχι, αυτό που λες είναι αλήθεια. Δεν ήθελα να κάνω κριτική, αλλά με προκαλέσει για να την κάνω. Φωνάζαμε τόσο καιρό να μπει τουλάχιστον ένα μπλέγμα πίσω από το πίσω τέρμα που κοιτάζει προς το σούπερ μάρκετ το Big για να μην φεύγουν οι μπάλες έξω. Λοιπόν, 2 μήνες πριν τις εκλογές πέρασε από το Δημοτικό Συμβούλιο να μπει το μπλέγμα και περίφραξη. Δεν μου αρέσει τόσο το προεκλογικό. 3 χρόνια το φωνάζαμε, ήταν ένα ποσό των 80.000 ευρώ και δεν μπορούσε να γίνει, τώρα όμως μπορεί. Ναι. Είναι αυτό που έλεγα πριν, ότι δεν μου αρέσουν εμένα κάποια τέτοια πραγματάκια. Από εκεί και πέρα όμως, όντως πρέπει να γίνουν έργα στο δημοτικό γήπεδο του Καμαριού για να. Πρώτα απ' όλα οι διαιτητές περνάνε μέσα από τον κόσμο και μας το έχουν πει πάρα πολλές φορές ότι αυτό δεν είναι ασφαλές. Μπορεί να γίνει το οτιδήποτε εκεί. Και εκεί και δεν υπάρχει και ένα μπαρ να πας από ποτήρι νερό. Ένα κηλικείο. Το οποίο θα μπορούσε να έχει και ένα έσοδο ο Δήμος και να βγάζει και τα έξοδα του ρεύματος. Ή να το δώσει σε κάποιον άνθρωπο που έχει δυσκολίες οικονομικές να αυτός. Έτσι, μπράβο, ακριβώς. Απλά δεν έχει υποδομή για μας. Που αν πιάσει βροχή το βάζουμε στα πόδια. Όταν και δεν υπάρχουν δημοσιογραφικά δεν υπάρχει τίποτε.
Δηλαδή ουσιαστικά στο Καμάρι υπάρχει μόνο ένας πολύ καλός αγωνιστικός χώρος. Έτσι. Και πρέπει να το δουν όλοι. Βέβαια είναι πάρα πολύ καλός. Ναι. Έχω πάει σε όλα τα κύκλα των Κυκλάδων, είναι ίσως ο καλύτερος των Κυκλάδων. Να μην λέμε τώρα τι θέλει. Αυτό λένε και οι ομάδες που έρχονται εδώ άλλωστε. Έτσι ακριβώς. Και γι' αυτό δεν έχουμε και τραυματισμό λόγω του αγωνιστικού χώρου μέχρι τώρα. Γιατί το πιο εύκολο στο ποδόσφαιρο είναι να χτυπήσει στα πλαστικά γήπεδα. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, εγώ θέλω να ολοκληρώσω το κομμάτι του ποδοσφαίρου με το εξής. Είδαμε και φέτος στα μπαράζ ότι οι ομάδες μας, να το πω λαϊκά, φάγαμε πολλές φαλιάρες. Αλλά πολλές φαλιάρες. Αυτό συμβαίνει διότι υπάρχει μια πολυδιάσπαση και δεν έχουμε δυναμική. Από εκεί και πέρα δεν έχουμε και ένα προσωπείο προς τα έξω, δηλαδή ένα κοινό μέτωπο. Ναι. Από το δικό μας συνδυασμό, εφόσον εκλεγούμε, θα υπάρχει μια πρωτοβουλία να μαζευτούν όλοι οι φορείς που ασχολούνται με το ποδόσφαιρο και να δούμε εάν μπορούμε προς τα έξω να βρούμε μια συνεννόηση και να κάνουμε μια σωστή, καλή ομάδα. Αυτό που ζητάει όλος ο κόσμος. Και αυτή να επιδοτείται στάθερα, γιατί και αυτό που γίνεται με τις επιδοτήσεις είναι, εγώ ας πούμε τον Ναό Θήρας που είναι έτοιμο, που ανέβαινε Α εθνική και κυνηγούσε τελευταία στιγμή να πάρει τις επιδοτήσεις που είχαν ας πούμε υποσχεθεί. Δηλαδή, σαν ζήτουλες, όχι, δεν πάει έτσι. Ναι, να είναι δηλαδή, προκαθορισμένες. Να είναι σταθερή η επιχορήγηση των αθλητικών σωματείων να κάνουν και αυτές τον προγραμματισμό τους. Δεν μπορούμε εμείς να μην ξέρουμε του χρόνου τι χρήματα θα έχουμε. Ας πούμε, να πούνε, δίνουμε 3, 4, 1000, να είναι 1000. Για να ξέρουμε από τον προτέρων. Από εκεί και πέρα. Σε ό,τι αφορά το κλειστό. Εγώ θα έλεγα αυτό, ήθελα να φύγω από το ποδόσφαιρο, γιατί για μένα ο αθλητισμός δεν είναι μόνο το ποδόσφαιρο. Και βλέπουμε ότι όταν έγινε μια σοβαρή προσπάθεια όπως είναι το κλειστό, μάλιστα πολύ κόσμο εκεί, μάλιστα τα παιδιά εκεί, παίζουν και πιο μεγάλες ηλικίες εκεί και ο αθλητισμός πρέπει να ανοίξει σε ηλικίες. Δηλαδή δεν παίζουν όλοι ποδόσφαιρο. Δεν παίζουν και όλοι μπάσκετ και βόλεϊ, όπως παίζουν στο κλειστό. Και το κλειστό έχει μια πολύ ωραία και σωστή λειτουργία. Εμείς λοιπόν στο πρόγραμμά μας έχουμε κάποιες άλλες μορφές αθλητισμού που εγώ τουλάχιστον τις πιστεύω πάρα πολύ, όπως είναι ο στίβος. Θέλουμε διακαώς να φτιαχτεί ένα γήπεδο στίβου. Γνωρίζω ότι οι γεωπελαγίτικοι αγώνες πάνε ή στη Μυτιλήνη ή στην Άξο ή στη Ρόδο. Και στη Σύρο πάνε. Εντάξει. Πάνε σε πολλά νησιά από εμάς. Και στη Μήλο πήγανε. Ο στίβος λοιπόν απασχολεί από 5 χρονών, 3 χρονών παιδάκι μέχρι και 70 χρονών έναν άλλος. Πάει στο στίβο και τρέχει. Ναι. Δεν μπορεί να ασχοληθεί με το ποδόσφαιρο αυτός ο άνθρωπος, ούτε με το μπάσκετ, ούτε με το Η αλήθεια δεν έχουμε καθόλου υποδομή για στίβο Σαντορίνη. Και οι χώροι δεν προσφέρονται που υπάρχουν. Εμείς λοιπόν θα είναι από τα βασικά μας, από τις βασικές μας γραμμές αυτές. Ένα στάδιο στίβου. Θα δείτε ότι θα δημιουργηθεί ένα άλλο κύτταρο αθλητισμού εκεί, το οποίο θα απασχολήσει όλες τις ηλικίες. Και βεβαίως κάτι το οποίο από μόνο του μας πάει εκεί και απορώ γιατί ο Δήμος μέχρι αυτή τη στιγμή δεν το έχει πιάσει το μήνυμα, είναι το ποδήλατο. Πάμε όλοι παντού με τα αυτοκίνητα και δεν ξέρουμε και τον τόπο μας. Έλεγες πριν εσύ για το Μερβίλη, τα ξέρεις, σου λέω δεν τα ξέρω. Yeah. Το ποδήλατο λοιπόν, ο κόσμος από μόνος του πήγε εκεί και υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος ο οποίος ασχολείται με το ποδήλατο. Εάν λοιπόν ανεβαίναμε όλοι σε ένα ποδήλατο, εκτός ότι μαθαίναμε τον κόσμο μας, το νησί μας, μαθαίνεις τουλάχιστον να είσαι ασφαλής πάνω στο δίκυκλο. Και τι θέλω να πω. Η πρόθεση δική μας είναι το ποδήλατο να κατέβει στο δημοτικό. Να αρχίσουν να διοργανώνονται ποδηλατικοί αγώνες για τα δημοτικά. Έτσι το παιδάκι θα μάθει ότι όταν ανεβαίνει σε ένα δίκυκλο πρέπει να φορέσει κράνος. Πρέπει να πάρει κάποια μέτρα ασφάλειας. Κατά συνέπεια, ανεβαίνοντας και σε ένα άλλο δίκυκλο, μπορεί να είναι το μηχανάκι του, γιατί 100% θα ανέβει, ας πούμε. Το 70% του ανεβαίνουμε σε ένα μηχανάκι. Θα το κάνει με ασφάλεια. Και το ποδήλατο είναι κάτι το οποίο το θέλει ο κόσμος. Και η Σαντορίνη είναι ένα κατάλληλο μέρος για ποδήλατο. Έχει μικρές αποστάσεις, μεσαίες αποστάσεις. Υπάρχουν και κάποιες μελέτες νομίζω που έχει κάνει παλιά ο Γρατσίας ο Γιάννης. Που έτσι δεν είναι ένας παραλιακός. Το ποδήλατο πιστεύω ότι θα μας απεγκλωβίσει από το αυτοκίνητο και θα μας μάθει και το μέρος μας. Συνάμα με το ποδήλατο μπορεί να μιλήσω και για πεζοπορία. Υπάρχει πρόθεση από μέρους μας να ενισχυθεί η πεζοπορία και μονοπάτια τα οποία δεν τα ξέρει ο κόσμος και είναι δίπλα στο σπίτι του, διότι πηγαίνει και παρακολουθεί ακριβώς απ' έξω με το αυτοκίνητό του. Δηλαδή, θεωρώ ότι όλα αυτά θα μας βγάλουν από το σπίτι. Να το πω πολύ απλά. Αυτό που είπε πριν ο Χρήστος είναι το απόλυτο σωστό. Τα πάντα κλείνουμε το που κλείσει τα ταμιακή μηχανή τον Οκτώβριο. Δεν πάει έτσι. Δεν γίνεται έτσι. Πρέπει να βγούμε από το σπίτι μας και να πάμε τον αθλητισμό στα παιδιά, στους μεγάλους, στους γονείς. Πάνε να αφήνουν μία ώρα τα παιδιά, ας πούμε, στο φροντιστήριο και τι πάνε να κάνουν. Πάνε να πιούν καφέ. Εάν υπήρχε η προοπτική του να πάνε να αθληθούν μία ώρα, τρέξουν μία ώρα σε ένα στίβο, δεν θα πήγαιναν. Ναι, εντάξει, πρέπει να βγάλουμε τον κόσμο από το σπίτι του και να ασχοληθεί σοβαρά με τον αθλητισμό. Και ως τελευταίο, θα ήθελα να σου πω το εξής, ότι ένα από τα όνειρα, να το πούμε γιατί είναι όνειρο, στην πραγματικότητα είναι όνειρο, είναι ένα κολυμβητήριο. Έχουμε τις προδιαγραφές, διότι είμαστε ένα νησί με μεγάλο μέτωπο προς την παραλία και για θέματα ασφάλειας θα έπρεπε να υπάρχει ένα κολυμβητήριο για να μαθαίνουν τα παιδιά μπάνιο υπό ασφαλείς συνθήκες. Αλλά από εκεί πέρα πιστεύω ότι όπως έγινε με τον Ναό Θήρας, όπου χρειάζονται 6 παίχτες
και τσούκου τσούκου έκανε μια καλή πορεία. Στο κολυμβητήριο μια ομάδα πόλο είναι εύκολο. Να βγάλουμε λες ομάδα. Είναι εύκολο. Πόλο και κολυμβητές. Αλλά ξέρετε, η κολύμβηση είναι μία από τις πιο ωραίες μορφές αθλητισμού και πιστεύω ότι εκεί θα δεις πάλι τις άλλες ηλικίες να ασχολούνται. Όλα αυτά είναι ωραία σας σκέψεις και εγώ τα ακούω με πολύ ευχαριστή διάθεση. Το θέμα είναι πού θα βρεθούν και τα χρήματα και οι μελέτες. Όλα αυτά προϋποθέτουν πολλή δουλειά. Έτσι, να το πούμε ξεκάθαρα. Δεν κατασκευάζονται από μόνα τους όλα αυτά. Τα πρώτα που είπα είναι σχεδόν ανέφερα και το γήπεδο του Στίβου υπάρχουν ηχό να γίνει. Όντως το κολυμβητήριο είναι πολύ έξοδο. Το λέω εγώ πρώτος, διότι έχω κάνει και την έρευνά μου. Ναι. Ωστόσο υπάρχει προοπτική και υπάρχει τεχνολογία σήμερα να είναι θερμαινόμενο με ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Οπότε τα κόστη να πέσουν χαμηλά και το μόνο που χρειάζεται είναι η συντήρησή του. Μάλιστα. Δηλαδή από όλα αυτά ανέφικτο ίσως είναι μόνο το κολυμβητήριο. Βέβαια υπάρχουν οι προδιαγραφές, υπάρχουν μάλλον η βιβλιογραφία να συμβεί με τις σωστές προϋποθέσεις. Καλά, είναι θέμα της δουλειάς σου, οπότε το ξέρεις και καλύτερα. Το ξέρεις πάρα πολύ καλά. Τώρα, επειδή δεν έχουμε πολύ χρόνο, θα ήθελα. Για τα έσοδα μόνο να πω κάτι, για να μιλάμε και ακίνητα στη Σαντορίνη του Δήμου. Ξέρουμε όλοι ότι έχουν ανατεθεί εξαιτίας της κακής τους κατάστασης στην οποία ήταν σε εξευτελιστικά ποσά. Αυτό είναι ένα έσοδο το οποίο μπορεί να έρθει άμεσα με συγκεκριμένες διενεργήσεις της Δημοτικής Αρχής, έτσι. Τώρα, μια κουβέντα από καθένα θέλω να πάρω, γιατί ψιάσαμε προς το τέλος της εκπομπής, ξεκινώντας και πάλι από τον κύριο Παπαγεωργίου. Εγώ έχω πει ότι είμαι υπέρ της άποψης ότι πρέπει να στηρίξουμε τους νέους ανθρώπους σε αυτές τις εκλογές, όλων των ψηφοδελτίων, να μην παρεξηγηθώ κιόλας. Όλων των ψηφοδελτίων. Που βέβαια μαζί με κάποιους ηλικιωμένους, χρησιμοποιώντας την εμπειρία που υπάρχει, γιατί υπάρχει και εμπειρία, καλή εμπειρία, δεν υπάρχει μόνο κακή, υπάρχει και καλή εμπειρία σε πολλούς από εμάς, ανάλογα με τη δουλειά που κάνει ο καθένας, μπορούν να βγάλουν ένα καλύτερο αποτέλεσμα. Θέλω λοιπόν η τελευταία τοποθέτηση του καθενός να αφορά αυτό το πράγμα, μια και είστε νέοι. Συνήθως ρωτώ γιατί νομίζετε ότι πρέπει να σας στηρίξουν προσωπικά εσάς, κύριε Παπαγεωργίου, οι ψηφοφόροι. Όχι. Αλλά το ρωτώ τώρα, επειδή είστε νέος άνθρωπος, να μου πείτε τι σημασία δίνετε εσείς στη συμμετοχή των νέων, όχι στο ψηφοδέλτιο. Γιατί πια δεν μιλούμε για ψηφοδέλτιο, μιλούμε για Δημοτικό Συμβούλιο. Ότι θέλουμε στο Δημοτικό Συμβούλιο ανθρώπους και όχι στο ψηφοδέλτιο. Ακριβώς αυτό. Δηλαδή, φτάσαμε σε ένα σημείο όπου οι συγκεκριμένες εκλογές τοπικής αυτοδιοίκησης εννοείται δεν πρέπει να έχουν πολιτικό χαρακτήρα. Όχι, δεν πρέπει, είναι απαγορευτικό. Πρώτον. Δεύτερον, είδαμε τι έχει συμβεί μέχρι σήμερα. Είμαστε σε μια κοινωνία η οποία, στην τοπική κοινωνία μιλάω, η οποία η γενιά των 28 με 35 για κάποιους λόγους απέχει. Τώρα φτάσαν τα πράγματα όμως σε ένα τέλμα, δηλαδή γίνανε τα πράγματα τόσο άσχημα, που αναγκαστικά κάποιοι, σαν εμάς, βγήκαν από το καβούκι τους. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται να Δεν είχατε βγει πριν. Εννοείται. Δεν γίνεται. Να το πούμε και αυτό. Δεν γίνεται. Να μας κάνετε μόνο εσείς κριτική, να κάνουμε και εμείς εσάς. Μα το είπα. 28 με 35 απέχουν. Είναι δεδομένο. Και εγώ κατακρίνω φίλους μου. Και εγώ είμαι εδώ για ένα και μόνο λόγο. Επειδή άκουγα διάφορους και φίλους μου και συγγενείς. Θα μπω υποψήφιος, θα μπω υποψήφιος, θα μπω υποψήφιος. Στο παραπέντε δεν πήγανε. Έτσι εγώ είμαι εδώ. Όχι με τη λογική ότι του να βγω. Με τη λογική πρώτα του παραδείγματος και ναι, αν βγω να μιλήσω. Γιατί δεν γίνεται ένα νησί σαν αυτό να μην έχει προβαλλόμενα με site αρχαιολογικά μέρη του. Δεν γίνεται ένα νησί σαν αυτό να μην διαφημίζει τα πανηγύρια του. Δεν γίνεται ένα νησί σαν αυτό να μην προσεγγίζει τους ιδιοκτήτες των καταστημάτων για να τους λέει παιδιά, τις ταμπέλες πρέπει να τις φτιάξετε, όχι επειδή θα φάτε πρόστιμο, αλλά επειδή δεν προσφέρετε ούτε σε εσάς και καταστρέφετε και το νησί. Τώρα κάτι τελευταίο όσον αφορά το ερώτημά σας. Δεν είναι τυχαίο ότι το 38% του ψηφοδελτίου μας είναι κάτω το 35%. Αυτό γιατί συμβαίνει? Γιατί ο κύριος Χάλαρης είχε τον τρόπο να προσεγγίσει τους νέους. Και ο κύριος Χάλαρης μας έλεγε σε όλους αυτό που λέτε εσείς. Συνδυασμός εμπειρίας και ζωντάνιας. Αυτό είναι. Κύριε Παπαγεωργίου, σας ευχαριστώ. Στην κυρία της παρέας, εγώ θα ήθελα να δω νέα πρόσωπα, το ξαναλέω. Για εσάς, ποια είναι η πρόκληση προσωπική? Εγώ πιστεύω ότι οφείλουμε εμείς πρώτα για τους συγχωριανούς μας, για τους συντοπίτες μας και μετά για εμάς τους ίδιους να αναλάβουμε δράση. Ξέρετε, είναι πάρα πολύ εύκολο απλά κάποιος να κατακρίνει, να κριτικάρει αρνητικά και να εντοπίζει ελλείψεις. Το δύσκολο είναι να αναλάβει δράση. Εγώ νομίζω ότι ήρθε η στιγμή πρώτοι εμείς να αναλάβουμε δράση και να συμπαρασύρουμε
τους φίλους μας, τους συμμαθητές μας, ανθρώπους της ηλικίας μας, που ίσως πιστεύουν ότι ο χώρος της τοπικής αυτοδιοίκησης είναι κάτι που δεν τους εκφράζει ή είναι κάτι που δεν είναι εύκολα προσβάσιμο σε αυτούς. Οπότε εγώ πιστεύω ότι εμείς πρώτοι πρέπει να κάνουμε εφικτή αυτού του είδους την πρόσβαση. Δηλαδή, εμείς οφείλουμε να αναλάβουμε δράση, να συζητήσουμε, να καταθέσουμε τις προτάσεις μας και να εκφράσουμε όλους εκείνους που θα μας εμπιστευτούν, όλους εκείνους τους ανθρώπους της δικής μας ηλικίας, που τώρα θέλουν και εκείνοι να διεκδικήσουν κάτι καλύτερο και για τους εαυτούς τους, αλλά κυρίως για τον τόπο τους. Σας ευχαριστώ πολύ για εσάς, Αντώνη. Και εσύ ήσουν από αυτούς που έλεγες ότι εγώ δεν ανακατεύομαι. Δηλαδή, είναι αυτό το κομμάτι που είπε ο κύριος Παπαγεωργίου πριν, ότι υπήρχε μια έτσι αρνητική στάση των νέων. Και συνεχίζει να υπάρχει. Δεν, εντάξει, μην λέμε τώρα ότι διορθώθηκε η κατάσταση. Πολλά παιδιά, όταν τους πεις παιδιά, ασχοληθείτε με την πολιτική, μόνο που δεν σε μουντέρνουν, να το πω σαν Αντωνινιά. Γι' αυτό δεν πρέπει να έχει πολιτικό χαρακτήρα αυτή η αναμέτρηση. Αυτό που λες είναι αλήθεια. Και εγώ δεν είχα σκοπό, τουλάχιστον δεν ήταν στις άμεσες προτεραιότητες μου, να ασχοληθώ με την τοπική αυτοδιοίκηση, με τίποτα. Ήδη η οικογένειά μου είχε ασχοληθεί πάρα πολύ. Από εκεί και πέρα όμως, πηγαίνοντας σε μια ηλικία των 30 που είμαι σήμερα, μπορώ να σκέφτομαι μάλλον και με ανησυχεί το ότι τα παιδιά μου ή εγώ, το μέλλον μου, να πω έτσι, δεν μπορώ να το καθαρίσει κάποιος άλλος καλύτερα πέρα από εμένα. Τουλάχιστον την προοπτική, μόνο εγώ τη βλέπω όπως τη βλέπω εγώ. Έτσι λοιπόν θεωρώ ότι μια καλή μίξη έμπειρων ατόμων και νέων ανθρώπων μπορούν οι νέοι να δίνουν το όραμα και οι παλαιότεροι την εμπειρία για να εφαρμόζονται κάποια από τα όνειρα των νέων. Ή το ένα ή το άλλο δεν λειτουργεί. Ναι, τώρα χωρίς το άλλο δεν λειτουργεί. Δεν λειτουργεί, όχι, τώρα είναι. Ναι. Από εκεί και πέρα μπορώ να πω ότι για παράδειγμα στο Καμάρι, το οποίο ξέρεις ότι κατοικώ εκεί, 9 στους 11 υποψηφίους είναι νέοι. Το Καμάρι είναι ένα ιδιαίτερο χωριό, το γνωρίζεις και εσύ πολύ καλά. Θα προσπαθήσουμε να προωθήσουμε, ας πούμε, τον κόσμο να ψηφίσει το κάτι διαφορετικό. Από εκεί και πέρα όμως, συνολικά σε όλη τη Σαντορίνη, πρέπει να καταλάβουν οι νέοι ότι πρέπει να πάρουν την κατάσταση στα χέρια τους. Εγώ προσωπικά ανησυχώ. Και αυτή η ανησυχία είναι που με οδήγησε στο να μπω στα πολιτικά δρόμενα. Και όχι πολιτικά. Εγώ δεν το βλέπω πολιτική εδώ. Όποιος πιστεύει ότι εδώ Σαντορίνη είναι πολιτικός, νομίζω ότι. Εντάξει, με το γενικό όρο λέμε ότι είναι πολιτική, μπορεί ο καθένας να το βλέπει όπως. Ξέρεις ότι από πολύ μικρός ασχοληθεί με προεκλογικές καμπάνιες και ξέρω πολύ καλά τι είναι πολιτική σε κάθε επίπεδο. Ο μικρός ερχόταν και κάθονταν στην καρδιά. Μπράβο, σε κάθε επίπεδο ξέρω ακριβώς τι είναι. Λοιπόν, εδώ δεν κάνουμε πολιτική, εδώ κάνουμε. Εντάξει, έργα. Εν πάση περιπτώσει, θεωρώ ότι πρέπει να σηκωθούμε εμείς οι νέοι από την καρέκλα μας και να καταλάβουμε ότι αυτό που θέλουμε, οι μεγαλύτεροι σε ηλικία δεν μπορούν επακριβώς να το αντιληφθούν. Έχουν κάποια στεγανά, συμβιβάζονται πιο εύκολα. Εγώ δεν συμβιβάζομαι εύκολα. Εγώ διεκδικώ και φωνάζω. Οπότε κάποιες από τις φωνές μου να ακουστούν, καλό είναι. Ωραία. Και φωνάζει και στον ίδιο τον πατέρα του πολλές φορές. Θέλω να σας πω για κάποια πράγματα όταν διαφωνεί. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που είστε σήμερα εδώ, να σας ευχηθώ καλή επιτυχία. Και να ελπίζω μπορεί και να τα ξαναπούμε με κάποιους από εσάς μέχρι το τέλος της προεκλογικής περίοδου. Καθώς δεν υπάρχει πλέον. Και να το πούμε, να το ακούσουν και οι ακροατές μας, δεν υπάρχει καμιά δέσμευση από πλευράς Εθνικού Συμβουλίου Ραδιοτηλεόρασης για κανέναν. Μπορεί να εμφανιστεί κάποιος όσες φορές θέλει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε. Κυρίες και κύριοι, καλό μεσημέρι σε όλους και όλες. Μαζί και πάλι αύριο την ίδια ώρα.